Αρκαδιάνη, ποιος είδε βρε ήλιο από βράδυ. Κι ας τρίτο μεσημέρι, Αρκαδιάνη καημένη. Για Αρκαδιάνη, ποιος είδε βρε ψάρι στο βουνό. Και θάλασσα σπαρμένη, Αρκαδιάνη καημένη. Ποιος είδε τι για Αρκαδιάνη, ποιος είδε τι βρε την Αρκαδιάνη. Στα κλέφτηκα ντυμένη, Αρκαδιάνη καημένη. 12 χρόνια Αρκαδιάνη, 12 βρε χρόνους έκαμε. Η κόρη κλεφτοπούλα, Αρκαδιάνη μικρούλα. Είμαστε στο πανέμορφο Λεβίδι, εδώ στην Αρκαδία, κάτω από το Μέναλο. Σας χαιρετάμε και σας καλωσορίζουμε στην εκπομπή Κυριακή στο χωριό. Στην κεντρική πλατεία, εδώ όλοι χορεύουνε και ελπίζω και εσείς να περάσετε καλά μαζί μας. Κυριακή στο χωριό, ξεκινάμε αμέσως τώρα. Οι Λεβιδιώτες δυναμικοί, κυρίες και κύριοι, και θα το καταλάβετε και στη συνέχεια της εκπομπής, δώσανε παρόν σε όλες τις λαμπρές ιστορικές στιγμές του έθνους και βεβαίως έχουν να επιδείξουν και πολλούς σημαντικούς ανθρώπους που προέρχονται από την περιοχή. Θα ξεκινήσω όμως με τον Δήμαρχο, που είναι και τσαχπίνης συν της άλλης. Πολύ ωραία χορεύετε, Δήμαρχε. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Έπρεπε να σας συνοδέψω, δεν μου το είπατε νωρίτερα. Καλώς ορίσατε καταρχήν. Καλώς σας βρήκαμε. Καλωσορίζουμε το κανάλι της ΕΤ3 που διδάσκει πολιτισμό. Γι' αυτό καλά. Να είστε απολύτως πεπισμένοι, και το λέμε εμείς που πραγματικά έχουμε γνώση και αντίληψη της παράδοσης. Έχουμε και έναν άλλο λόγο να σας καλωσορίσουμε στο Λεβίδι της Αρκαδίας, διότι από εδώ κατάγεται ο Αλέξανδρος Παπαναστασίου, ο πρωθυπουργός της Ελλάδος το 1924 και το 1932. Πρώτη αβασίλευτη δημοκρατία. Ακριβώς, όπου η Θεσσαλονίκη οφείλει πολλά σε αυτόν, όπως και όλη η Ελλάδα. Τουλάχιστον το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Η Αγροτική Τράπεζα, το Ίδρυμα Κοινωνικής Ασφάλισης, το δικαίωμα του συνεταιρίζεστε και πολλά άλλα πράγματα. Επιπλέον, να σας καλωσορίσουμε στην ορεινή Αρκαδία, όπου είναι υποδειγματικότατη για τη φιλοξενία της. Και τούτο εστιάζεται στο γεγονός ότι επειδή τα μέρη αυτά είναι άγωνα, ο ντόπιος πληθυσμός, αλλά και αυτοί οι οποίοι έχουν φύγει, έχουν αναπτύξει αντισώματα επιβίωσης λόγω της ανέχειας που για πάρα πολλά χρόνια ταλαιπωρούσε την περιοχή,
Και αυτό μας έκανε ιδιαίτερα φιλικούς και φιλόξενους σε όποιον έρχεται. Και έχετε κόσμο που ζει εδώ, χειμώνα καλοκαίρι. Ασφαλώς, γιατί ο Δήμος Λεβιδίου είναι μεγάλος, είναι ζωντανός. Έχει γυμνάσιο λύκειο, έχει δημοτικά, νηπιαγωγεία, ευρεφονηπιακούς σταθμούς. Πόσοι κάτοικοι είναι στο σύνολο? Είναι 4.500 περίπου. Ναι, μεγάλη. 11 δημοτικά διαμερίσματα, πολύ μεγάλο σε έκταση. Ο έκτος κατά σειρά εκ των 22 δήμων της Αρκαδίας σε γεωγραφική έκταση. Και ευτυχώς ακόμη έχουμε κόσμο νέο. Οι κάτοικοι εδώ ασχολούνται κυρίως με γεωργία και κτηνοτροφία. Ήταν τουλάχιστον μέχρι προδεκαετίας κατεξοχήν αγροτοκτηνοτροφικός ο Δήμος. Τώρα όμως υπάρχει μια πάρα πολύ σοβαρή και καλή και ελπιδοφόρα ήπια τουριστική ανάπτυξη στην περιοχή. Εκτιμώ ότι όποιος έρθει στο Λεβίδι, το βαλάντιό του θα του επιτρέψει να μείνει σε καταπληκτικότατα ξενοδοχεία. Του παρέχονται εξαιρετικής ποιότητας παροχές υπηρεσιών, σε καταλύματα, σε εστιατόρια, σε παραδοσιακές ταβέρνες, σε θρησκευτικό τουρισμό, σε τουρισμό μέσα στο Μέναλο. Και γι' αυτό ακριβώς δεν είναι τυχαίο ότι εφέτος, ειδικά το Πάσχα, η ορεινή Αρκαδία και ειδικότερα ο Δήμος Λεβιδίου ήταν ο πρώτος σε προτιμήσεις. 4.500 άτομα είμαστε εδώ τώρα. Όχι, αλλά φανταστείτε ότι έχουμε 11 χωριά και αυτά 3.000 ευθύνονται... πρέπει να είμαστε. Περίπου. Μπράβο σας, Περίπου. μπράβο σας. Κύριε Υπουργέ, έρχομαι σε εσάς. Σας ευχαριστώ. Είστε καλά? Είμαστε καλά. Θέλω να σας πω ότι εμείς εδώ έχουμε ειλικρινή σχέση με την παράδοση. Διότι όπως ξέρετε δεν υπάρχει συνταγή για να αγαπήσεις την πατρίδα. Την πατρίδα πρέπει να την γνωρίζεις. Να τη ζεις. Να τη ζεις με τους ανθρώπους της. Να ξέρεις τις ανάγκες του τόπου. Τις αγωνίες του λαού. Και τότε νιώθεις το μεγαλείο της πατρίδος, τις αξίες που αναδεικνύονται μέσα